Proteina. Dai, Έλα Βασίλη, φάει την μπανάνα. Φάει την μπανάνα. Φάει την μπανάνα. Τι έχεις να πεις? Βασίλη, φάει την μπανάνα. Καβλιάζει μας τώρα Βασίλη, καβλιάζει μας. Βασίλη, να τρίξει εγώ. Ράδι. Την πήχτησε, την πήχτησε. Ξέρετε τι είναι αυτό κύριε Σιτσίρη? Παλούτσι σε παρένθεση. Αυτό είναι 5 δάχτυλα. Και άλλοι πού είναι? Αυτή τη στιγμή κύριε Σιτσίρη, ο Γατζητζής θα φάει την πολλού μου. Μάλιστα, μάλιστα. Έφαγε, εμπίκτη και έτσι είναι.